ვაბარებ გამოცდას მოტოციკლეტის მართვის მოტყობა A კატეგორია. თხოვენ 5 დავალებას მოედანს. კონუსები, მელასიარული, აჩქარება, მანევრი და ტორმუზი. 6 დავალება არის მოედანს გარეთ ქალაქში. უკან გამოუყვება მანქანა და მიკადახებს თუ საერთოდ წავიდე. Πρώτη δοκιμασία. Κόνους, 1. Έριξε από πάνω, στρίβεις. 1. Οκ. Αυτό είναι κόνος. 2. Αργό. 15 και πάνω. Ναι. Οκ. Οκ. 3. Αλλαγή. Τη Δευτέρα. Πρώτη Δευτέρα. Πας εδώ πάνω. Κατεβάζεις πόδια. Ναι. Και σταματάς εδώ. Εντάξει. Οκ. Α. Δευτέρα. Πρώτη. Αγκάι. Και αν έρχεται κάποιος σταματάς εδώ στη γραμμή. Κοιτά, εδώ. Εδώ. Το δεύτερο λάστιχο. Κοιτάζεις, φεύγεις. Αυτές είναι οι 3 δοκιμασίες πάνω, εδώ. Οκ. Τι? Αυτές είναι οι 3 εδώ πάνω. Ναι. Μετά θα πάμε στις κάτω. Κάνε αυτές τις 3 πρώτα και πάμε στις κάτω μετά. Οκ. Πρώτα την αποφυγή. Αποφυγή, πρώτη. Ναι. Οκ. Εντάξει, πάμε. Πρώτη, Δευτέρα, φύγει. Δευτέρα, κλείνω γκάζι. Αριστερά. Δεξιά. Πρώτη, φεύγω. Ανεβαίνω μέχρι πάνω, όπως εγώ, και στρίβουμε. Εντάξει. Οκ. Λοιπόν, και τώρα είναι το φρενάρισμα, το φρένο. Το σταματάω. Οκ. Πρώτη, Δευτέρα. Κλείνω γκάζι και σταματάω πριν, κάπου εδώ. Ναι. Εντάξει. Οκ. Σταματάω πόδια κάτω Πόδια κάτω. και ξεκινάω μετά, περνάω ευθεία τις γραμμές και στρίβω από εδώ και να φύγω. Εντάξει. Οκ. Αυτά είναι. Έξω αυτό που σου λένε θα σου λέω εγώ, στρίψε δεξιά, στρίψε αριστερά. Στρίψε αριστερά. Εντάξει, αυτό θα σου λέω. Οκ. Εντάξει. Εσύ θα είσαι μπροστά, εγώ θα είμαι από πίσω με το αμάξι και θα σου μιλάω με εγώ και τόκι.
Πάντα με το κλειδί. Δευτέρα 2 η ώρα. 2 ώρα εδώ.